Για τις ανάγκες του σημερινού βίντεο βρίσκομαι στην Ελβετία και συγκεκριμένα στη Ζηρίχη για να επισκεφθώ το μεγαλύτερο μουσείο σοκολάτας σε όλο τον κόσμο. Στόχος μου είναι να δοκιμάσω όσες περισσότερες ελβετικές σοκολάτες μπορέσω, να δημιουργήσω μία με τα ίδια μου τα χέρια και φυσικά να σας ταξιδέψω στο πιο σοκολατένιο ταξίδι εδώ μαζί μου. Φυσικά θα βαθμολογήσω οτιδήποτε δοκιμάζω από το 1 ως το 10 με βάση τη γεύση και μόνο. Το Lindt Home of Chocolate είναι ένα εντυπωσιακό μουσείο και διαδραστικό κέντρο σοκολάτας που βρίσκεται στο Kilchberg, μόλις 20 λεπτά από το κέντρο της Ζηρίχης με δημόσια συγκοινωνία. Μπαίνοντας, έρχεσαι αντιμέτωπος με ένα τεράστιο φωτεινό χώρο με μίνιμαλ αρχιτεκτονική, ψιλοτάβανα και τζάμια παντού. Νιώθεις λες και μπήκες σε γκαλερί. Η είσοδος κοστίζει 17 ελβετικά φράγκα. Και παρόλο που είχε μόλις ανοίξει, ο περισσότερος κόσμος είχε ήδη μαζευτεί γύρω από το πιο χαρακτηριστικό σημείο. Ένα συντριβάνι με 1400 λίτρα ελιωμένης σοκολάτας που ρέει συνεχώς στο κέντρο του χώρου. Εντάξει, είναι ακραίο. Θεωρώ ότι είναι το όνειρο κάθε μικρού παιδιού. Είναι 9 μέτρα συντριβάνι σοκολάτας. Απίστευτο. Μυρίζει γενικά όλος εδώ ο χώρος σοκολάτα. Και πάμε να δούμε πιο μέσα τι θα έχει. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να επισκεφθείς σίγουρα είναι το μουσείο και κάτι που σου προτείνω γενικά είναι να έρθεις αρκετά νωρίς στο χώρο. Μπαίνοντας μέσα, το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι μια εισαγωγική αίθουσα με προβολής και φωτισμό που σε βάζουν κατευθείαν στο κλίμα. Υπάρχουν τεράστιες οθόνες, ήχοι από τροπικά δάση, εικόνες με καρπούς κακάο και πληροφορίες για το που και πώς καλλιεργείται. Καθώς προχωράς, περνάς από θεματικές αίθουσες που σε πάνε χρονικά από την εποχή των Μάγια και των Ατζέκων μέχρι τη σημερινή βιομηχανία σοκολάτας. Στο επόμενο δωμάτιο περνάς από τη φύση στην ιστορία. Εδώ βλέπεις πως χρησιμοποιούσαν το κακάο οι Μάγια και οι Ατζέκοι σαν ιερορόφημα, αλλά και σαν μέσο ανταλλαγής. Δείτε λίγο πόσο αληθοφανές είναι το ολόγραμμα. Ωραίο. Είναι πραγματικά απίστευτο το πόσο μεγάλη ιστορία και διαδικασία υπάρχει πίσω από μια απλή σοκολάτα, θεωρούμε εμείς απλή σοκολάτα, καθώς τη βλέπουμε στιβαγμένη στα σούπερ μάρκετ και δεν γνωρίζουμε από πού προέρχεται, πώς φτιάχνεται, πώς για κάποιους λαούς είναι τρόπος ζωής και ζουν ολόκληρες γενιές και χώρες μόνο από τον καρπό της σοκολάτας. Ακραίο. Γουστάρω φουλ που μαθαίνω νέα πράγματα και σας περνάω και εσάς το experience της σοκολάτας. Εδώ έχει κάποια εργαλεία, λογικά για τη διαδικασία του καρπού και για να φτιάξεις μια σοκολάτα. Και εδώ πέρα έχει μια εφαρμογή και ένα τρίφτη, λογικά που σπάς τον καρπό. Ο κύριος εδώ βάζει τις επιλογές, έχει χρόνο, μαθαίνει και πράγματα και παράλληλα παίζει. Δείτε τον εδώ. Έπεσε το νεράκι και τώρα αρχίζει. Πάμε, let's go! Let's go, brother. You are faster. You lose. Υπάρχουν παλιά αντικείμενα, σχεδιαστικά animation με φιγούρες που εξηγούν και παράλληλα βλέπεις πώς η σοκολάτα έφτασε στην Ευρώπη, πώς άλλαξε και πώς έγινε τελικά το γλυκό που ξέρουμε σήμερα. Ακριβώς πίσω μου σε μια βιτρίνα έχει τις πιο παλιές συσκευασίες από σοκολάτες και έχει και κάποια σκεύη που φτιάχνανε τις πρώτες σοκολάτες με σχήματα. Π.χ. αυτή με αρκούδα, αυτή με κότα και γενικά έχει και κάποιες άλλες πολύ ωραίες συσκευασίες. Εδώ έχει κάποια συντριβάνια από σοκολάτα. Η συγκεκριμένη είναι γεύση που δεν ξέρω τι γεύση είναι και γενικά παίρνεις εδώ κουταλάκι σε μια πολύ ωραία συσκευασίβουλα. Ανοίγεις τη βάνα όπως ο κύριος τώρα και δοκιμάζεις σοκολάτα. Nice! Nice. Out of 10? Out of 10. 10. Συνεννοηθήκαμε. Εγώ θα δοκιμάσω λευκή. It's white, right? White. Τι θα ήταν αυτό, βλέπεις, λευκό. Απλά δεν υπάρχουν λόγια. Ζεστή, βελούδινη και σίγουρα μοναδική. Παιδιά, λιώνει στο στόμα, ό,τι καλύτερο. Και επειδή ήταν λιωμένη και δεν είχα όλο το experience, φυσικά δεν βαθμολόγησα. Θα βαθμολογήσουμε στη συνέχεια που θα δοκιμάσουμε πάρα πολύ σοκολάτα. Stay tuned. Συνεχίζοντας, ένιωσα 100% ότι βρίσκομαι σε εργοστάσιο σοκολάτας. Καθώς έπεσα πάνω σε ένα μηχάνημα που κόβει κομματάκια σοκολάτας και τα ρίχνει μπροστά σου, έτοιμα για μια απλή δοκιμή. Εσύ δεν έχεις να κάνεις απολύτως τίποτα. Απλώς διαλέγεις το μηχάνημα με τη γεύση σοκολάτας που θέλεις να δοκιμάσεις. Εγώ θα δοκιμάσω sweet, salty, dark chocolate. Απλά βάζεις το χέρι από κάτω. Τι περιμένεις? Και το χάνεις. Ξανά. Πάμε. Δείτε εδώ πως είναι, ένα μικρό κομματάκι. 3 γεύσεις μέσα σε μία μπουκιά. Ειλικρινά ήταν από τα πιο ιδιαίτερα κομμάτια που δοκίμασα ποτέ μου. Είναι αρκετά πικρή, δηλαδή full dark και νιώθεις μέσα κάποια τραγανά κομματάκια από καραμέλα, σοκολάτα, κάτι άλλο. Και σκάει και το αλάτι τώρα. Ό,τι καλύτερο. Επειδή είναι αρχή, οχτάρι.
8 στα 10. Προχωρώντας στο επόμενο δωμάτιο, τα φώτα χαμηλώνουν και μπαίνει σε ένα πιο εκπαιδευτικό χώρο. Υπάρχουν τεράστιοι χάρτες, διαδραστικές υδρόγειοι και οθόνες που σου δείχνουν που καλλιεργείται το κακάο, σε ποιες χώρες, σε ποια κλίματα και με ποιες συνθήκες. Και αν ακουμπήσεις πάνω σε συγκεκριμένες περιοχές, βλέπεις πληροφορίες για κάθε χώρα, τους παραγωγούς, ακόμα και την ποιότητα του κακάο. Η αλήθεια είναι ότι δεν στάθηκα και πολύ στον εκπαιδευτικό χώρο. Έδωσα βάση στην επόμενη αίθουσα, όπου σε κάθε γωνία υπήρχαν δοχεία με σοκολατένιες μπαλίτσες. Κάθε μία και διαφορετική γεύση. Γάλακτος, μαύρη, λευκή, με γέμιση, χωρίς και πραγματικά δεν ξέρεις τι να πρωτοδιαλέξεις. Λοιπόν, εγώ θα δοκιμάσω κάτι που δεν έχω ξαναδοκιμάσει ποτέ σε σοκολάτα. Lindor Cheesecake. Βάζεις εδώ το χέρι, δεν θα πάρω πολλές. Μία είναι ok και πάμε να κάνουμε rate. Παίρνει λίγο σαν το υπταμένο μπαλάκι του Harry Potter. Δείτε πώς είναι. Γλυκιά βουτυρένια κρέμα με έντονο άρωμα cheesecake. Δεν περίμενα να μου αρέσει τόσο, αλλά πραγματικά... Full κρεμόδες cheesecake, παιδιά. Τι να πω. Και λευκή σοκολάτα απ' έξω. Σκάει κι άλλη πραλίνα από μέσα. 8,5 πανεύκολα. Αμέσως μετά την έξοδο από το μουσείο, φτάνεις σε έναν χώρο με τζαμαρίες όπου βλέπεις μέσα το εργαστήριο της Lindt. Εκεί φτιάχνουν σοκολάτες live. Βλέπεις κόσμο με ποδιές, λευκά καπέλα, σοκολάτα να ρέει σε καλούπια και γαρνιρίσματα να μπαίνουν με το χέρι. Λοιπόν, εδώ ιδανικά βάζεις το εισιτήριό σου στην είσοδο και από εδώ πέρα τρέχει μπάλα. Χτυπάει τις σοκολάτες. Και από εδώ πέρα πέφτει μια σοκολάτα. Αλλά δυστυχώς έχει χαλάσει σήμερα βρήκε. Οπότε θα πάρουμε μία από τον κύριο. Είναι ολόκληρο μηχάνημα, αλλά μπλοκάρει. Τι να κάνουμε. Τελικά ο άνθρωπος προσπάθησε μόνος του να ξεμπλοκάρει το μηχάνημα, μόνο και μόνο για να μπορέσω να απαθανατήσω την εμπειρία. Και εννοείται να δοκιμάσω και τη σοκολάτα. Ακραίο. Thank you, my friend. Thank you very much. Πάμε για να δοκιμάσουμε από το μαλαξίζει. Dark Orange η συγκεκριμένη. Εδώ είσαι. Θα γίνω γραφικός αν πω ότι δεν έχω δοκιμάσει ποτέ κάτι νοστιμότερο στο γλυκό στη ζωή μου. Αυτό. Τόσο έντονη γεύση από το πορτοκάλι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά αυτή μου άρεσε ως τώρα πιο πολύ από όλες. Θα τη φάω όλη. Εννιάρι, όχι απλά εύκολα, πανεύκολα. Πριν συνεχίσουμε με το υπόλοιπο μουσείο, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει ένα subscribe, γιατί με βοηθάει απίστευτα. Και εγώ από πλευράς μου θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Παιδιά, είναι δωρεάν, είναι μια εγγραφή. Subscribe. Δείτε που σας έφερα, σε λιμάνι σοκολάτας, σε τριβάνι. Όπως και να έχει. Subscribe. Τώρα, αυτό που θα κάνουμε στη συνέχεια είναι να ξαναπάμε στη ρεσεψιόν, να κόψουμε άλλα 22 ελβετικά φράγκα είσοδο για να φτιάξουμε τη δική μας σοκολάτα. Νομίζω αξίζει και εννοείται είναι φοβερό experience για μόνο 22 φράγκα. Κατά την επιστροφή μου έπεσα επάνω σε μια μεγάλη οθόνη που έδειχνε ένα ζαχαροπλάστη να φτιάχνει σοκολάτα από την αρχή. Να τη λιώνει, να τη γεμίζει, να τη στολίζει και πραγματικά ήταν σαν να βλέπεις τέχνη. Μια στάση παρόλα αυτά στο καφέ που φιλοξενείται εκεί ήταν αναγκαία. Ο χώρος είναι μοντέρνος, φωτεινός και με minimal αισθητική, ενώ προσφέρει και αλμυρές επιλογές για φαγητό, σοκολατένιες λιχουδιές, γλυκά και βάφλες. Όμως το highlight του φυσικά ήταν η ζεστή σοκολάτα και όπως καταλαβαίνετε δεν γινόταν να μην δοκιμάσω. Can I have please one chocolate? One hot chocolate? Yes, and one sandwich with chicken. Thanks a lot. In the seconds. Amazing. Η διαδικασία ήταν σκέτη απόλαυση. Η σοκολάτα έτρεχε από συντριβάνι κατευθείαν μέσα σε καυτό γάλα. Μετά την σέρβιραν σε κούπα, πρόσθεταν σαντιγί, σιρόπι σοκολάτας και στο τέλος ένα κομματάκι φρέσκια σοκολάτας γάλακτος από πάνω. Όλα αυτά ενώ ο χώρος μύριζε σοκολάτα παντού. Λοιπόν, ομάδα, sorry που πήρα λίγο κοτοπουλάκι, αλλά είμαι νηστικός. Οπότε χτυπάμε λίγο το κοτοπουλάκι να φάμε και τσιμπάμε και τη σοκολάτα την καυτή που φημίζονται για τη συγκεκριμένη εδώ πέρα στο καφέ και γενικά η εταιρεία Lindt. Οπότε ναι, αυτό 15 ευρώ σε σύνολο και τα δύο, 15 ελβετικά φράγκα. It's okay. Ρόκα, ροζ μαγιονέζα, κοτοπουλάκι λίγο αλλά νόστιμο, ντοματούλα, ό,τι καλύτερο. Και το ψωμί, φρεσκότατο, κιτρανό. Το καταβρόχθησα μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνει η σοκολάτα. Κουτάλι, λίγο σαντιγί με σοκολάτα. Συχαίνομαι σαντιγί, ό,τι χειρότερο υπάρχει στον κόσμο. Οπότε λίγο ξενέρωσα από αυτό. Πώς θα φύγει αυτό το πράγμα. Άμα το ήξερα, δεν θα έβαζα. Σοκολατάκι. Λεπτό γάλακτος, ωραίο. Πάμε να ρυφήσουμε. Από τις πρώτες κιόλατζούρες που έκανα, συνειδητοποίησα ότι... Επειδή τελούσα χρόνια Cray Barman, έχω φτιάξει πάνω από 1000 σοκολάτες. Η συγκεκριμένη δεν έχει προσθήκη ζάχαρης, δηλαδή έχει όσο έχει το μείγμα και μπορώ να πω ότι δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο το τρελό.
σαν μια κανονική ζεστή σοκολάτα. Δεν είμαι φαν. Πάμε να συνεχίσουμε. Αρχίσουμε με σοκολάτα, τι λέτε. Δυστυχώς γίνεται χαμός και είναι όλα τα εισιτήρια κλεισμένα για να φτιάξει σοκολάτα. Είναι δηλαδή με groups κλπ. Οπότε δυστυχώς ο ένας από τους στόχους μας απέτυχε και δεν θα φτιάξουμε σοκολάτα. Λοιπόν, μάγκες, έχω πάει στη διευθύντρια. Είπα ότι είμαι από Ελλάδα και έχω έρθει μόνο γι' αυτό. Θέλω 10 λεπτά να γυρίσω ένα βίντεο και δεν με νοιάζει πόσα χρήματα θα χρειαστεί. Τα πληρώνω όλα. Και τώρα περιμένω εδώ, μπας και με βολέψουν. Μακάρι, δείτε πόσο κόσμο έχει. Νιώθω πραγματικά σαν το παιδάκι που πήρε το χρυσό εισιτήριο για το Πολικό Express. Πάμε να βρούμε τώρα ένα κύριο, ο οποίος θα μας ανεβάσει πάνω, δεν ξέρω ακριβώς, δεν κατάλαβα, με τα αγγλικά που έχω κιόλας. Είναι ακραίο αυτό που έχω καταφέρει. Δεν μπορείτε να καταλάβετε τώρα ότι λέω how would you do. Δυστυχώς, όσο έψαχνα τον υπάλληλο, συνειδητοποίησα ότι το εισιτήριό μου ήταν για 2 ώρες αργότερα και κόστισε και 40 φράγκα τελικά. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να περιμένω. Φυσικά στο 2 ώρο που θα περιμένουμε, το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να φάμε ένα μπισκότο πρωτεΐνης, φυσικά από gymbeam.gr. Το συγκεκριμένο και είναι ένα από τα καλύτερα μπισκότα που έχω δοκιμάσει στη ζωή μου και θα μου αποδώσει αρκετά γραμμάρια πρωτεΐνης σε λίγα μόλις λεπτά. Και είναι και σχετικό με το concept, έτσι. Βρες αυτό και άλλα 6.000 διαφορετικά προϊόντα που θα σε βοηθήσουν σίγουρα με τη διατροφή σου, με το στυλ σου και με ό,τι άλλο κάνεις γυμναστηριακό. Από gymbeam.gr με κωδικό έκπτωση στο τέλος της παραγγελίας σου για Νέλης 5. Έτσι και με στηρίζεις και παίρνεις έκπτωση και γουστάρεις, ρε φίλε, από αυτό που φοράς και τρως. Τέλος, μην ξεχνάς να μου στέλνεις την παραγγελία σου στο Instagram γιατί τις κρατάω και τέλος του μήνα βγάζω κάθε μήνα ένα νικητή που κερδίζει κουπονάκι αξίας 100 ευρώ και παίρνει ό,τι θέλει από το site. Full τιμιό. Εκμεταλλευόμενος το κενό των 2 ωρών, ήταν η τέλεια ευκαιρία να επισκεφθώ το μεγαλύτερο κατάστημα Lindt στον κόσμο. Μπαίνοντας, πέφτεις πάνω στις viral σοκολάτες τύπου Dubai με κελυφωτό φιστίκι και κανταΐφι. Γύρω σου παντού ράφια γεμάτα με κάθε πιθανή γεύση σοκολάτας, συσκευασίες για δώρο, θεματικές συλλογές και προϊόντα που δεν βρίσκεις πουθενά αλλού. Αυτές όμως που πραγματικά κλέβουν την παράσταση είναι οι φρέσκες χειροποίητες σοκολάτες ημέρας. Κάποιες από αυτές φτιάχνονται εκείνη τη στιγμή μπροστά στον κόσμο, αφού μέσα στο κατάστημα υπάρχει ειδικά διαμορφωμένος χώρος όπου βλέπεις όλη τη διαδικασία. Λιώσιμο, καλούπια, στόλισμα, όλο μπροστά στα μάτια σου. Excuse me, can I have this one? Milk chocolate with almond. Nice almond, yes. Amazing. So just this piece, half of it, a little bit more. Half. Half? Not Yes. half. The smaller or the bigger? The bigger. Okay, perfect. Thanks a lot. Yes. Does it use me? They will weigh it again and then you can purchase it there. Really? Yes. Okay. Thanks a lot. Μου το κλείνει κιόλας η κοπέλα. Amazing. Παίρνω ό,τι θέλω και στο τέλος πληρώνω στο ταμείο. Αν δεν καταλάβατε. Τώρα κατάλαβα. Συνεχίζοντας μέσα στο μαγαζί, πέφτεις πάνω σε ένα ακόμη σοκολατένιο συντριβάνι. Πιο μικρό αυτή τη φορά, αλλά εξίσου εντυπωσιακό. Λίγο πιο δίπλα τα κλασικά Lindor σε κάθε πιθανό χρώμα. Δείτε πόσο μεγάλες. Ακραίο. Και αυτή κοστίζει 20 ευρώ. Βασικά κάτι παραπάνω από 20. Αυτές πάλι τις έχω δει σε γνωστά σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα. Και είναι καλές. Παίζει να είμαι ο μόνος στην Ελλάδα που δεν έχω δοκιμάσει ακόμη Dubai Chocolate και νομίζω είναι η καλύτερη ευκαιρία σε μουσείο σοκολάτας να πάρεις Chocolate Dubai και να δοκιμάσεις για πρώτη φορά. Καλάθι. Στο καλάθι δεν γινόταν να μην βάλω σοκολατένια μπαλάκια του γκολφ, μόνο και μόνο για την εμφάνιση και το πόσο μου τράβηξαν την προσοχή. Πήρα και ένα μικρό σοκολατάκι γεμιστό με καρύδα, ένα σοκολατένιο χωνάκι γεμιστό με φουντούκια και φυσικά τα αγαπημένα μου σοκολατάκια που είχα δοκιμάσει νωρίτερα, με μαύρη σοκολάτα και πορτοκάλι. Για premium σοκολάτες και με τόσες επιλογές, τα 27 ευρώ που κόστησαν όλα 100% δικαιολογούνται. Άλλωστε η εμπειρία μένει για πάντα, τα χρήματα έρχονται και φεύγουν. Η αλήθεια είναι ότι έχει απίστευτη ζέστη και μόνο για σοκολάτα δεν είναι. Οπότε θα ξεκινήσουμε με το παγωτό που δεν είναι παγωτό φυσικά, είναι ένα σοκολατάκι. Πάμε κορνετάκι να δούμε τι παίζει. Τραγανό, πολύ σοκολάτα. Το εσωτερικό του και η γεύση του φέρνει full σε crunch. Όχι, πάρα πολύ σοκολάτα. Είναι όλο γεμάτο. Πολύ λιχωτικό θα έλεγα. 6 στα 10. Θα συνεχίσουμε με τα μπαλάκια του γκολφ. Έχει μέσα 3. Πάμε να τα ανοίξουμε. Είναι ένα σοκολατένιο μπαλάκι γκολφ ίδιο. Με το που τη δαγκώνεις, σπάει το εξωτερικό κέλυφος και μέσα έχει μια βελούδινη γέμιση. Χοντρή επικάλυψη σοκολάτας. Από μέσα έχει μια διαφορετική σοκολάτα. Η από μέσα είναι κάτι σαν πραλίνα. Πολύ ωραία και κρεμόδες. Κάτω από 8,5 με τίποτα. Δεν το φάω όλο. Άμα φάω όλες τις σοκολάτες, μετά θα χαθεί και το νόημα και η γεύση της σοκολάτας. Θα συνεχίσουμε με το μικρό coconut chocolate ή αλλιώς σοκολάτα με καρύδα. Το οποίο φαίνονται σαν αυτά τα μικρά τα κερασματάκια. Και άμα το σπάσεις, είναι full καρύδα. Είμαι λάτρης καρύδας. Σαν μπάουντι με πολύ περισσότερη γέμιση καρύδας. 9,3. Επόμενη, η χειροποίητη, η φρεσκότατη που μας έδωσε η κοπέλα. Νομίζω ότι ό,τι περιέχει αμύγδαλο και ειδικά φρέσκο
είναι ό,τι καλύτερο. Γάλακτος είναι αρκετά νόστιμη. Ως τώρα ό,τι καλύτερο έχω δοκιμάσει. 9,5. Όλα τα αμύγδαλα είναι ολόκληρα και είναι τεράστια. Τελευταία η πιο viral. Dubai Chocolate, που είμαι ο μόνος που δεν έχω δοκιμάσει στάνταρ, ρε. Ωραίο περιτύλιγμα. Για πάμε να δούμε τι γίνεται, γιατί έγινε viral. Ωραία εμφάνιση, ναι, αλλά η γεύση δεν είχε και κάτι το ιδιαίτερο. Την περίμενα πολύ πιο δυνατή. Κρέμα πιστάτσιο, full γλυκιά, γάλακτος. Είναι απλά μια πολύ νόστιμη σοκολάτα. 8 Klein, τζάμπο το hype. Συνέχισα με 2 αναγκαία 5 ευρώ νεράκια από το καφέ και για να ξελιγωθώ από τη σοκολάτα, αλλά και για να περάσει η ώρα μέχρι να μπω στο εργαστήριο της σοκολάτας. Chocolateria Lounge λοιπόν και... Η ώρα είναι 1:30 και μόλις ξεκινάμε. Το πρώτο πράγμα που κάναμε μόλις μπήκαμε, γύρω στα 15 άτομα, ήταν να φορέσουμε ποδιές και σκούφους που μας έδωσε ο ζαχαροπλάστης. Ο σκούφος, να πω την αλήθεια, με πέδεψε λίγο, αλλά τελικά τα κατάφερα. Do you need some help? No, it's okay. You okay? Thanks a lot. I tried the better. The best. Τέλος πάντων. Νομίζω είμαι ο πιο πρισμένος ζαχαροπλάστης αυτή τη στιγμή εδώ μέσα. Έπειτα πλύναμε τα χέρια μας σε έναν ειδικά διαμορφωμένο χώρο, με βρύση, σαπούνι και όλα τα απαραίτητα τυπικά πράγματα πριν ξεκινήσεις να φτιάχνεις σοκολάτα. Μπαίνοντας στο χώρο, η φάση θυμίζει κάτι ανάμεσα σε στούντιο και κουζίνα. Λευκή πάγκη, φωτισμός από πάνω, όλα πεντακάθαρα και μπροστά σου να σε περιμένουν, καλούπια, εργαλεία και διάφορα υλικά για να ξεκινήσεις. Στη συνέχεια φορέσαμε γαντάκια, μαζευτήκαμε όλοι γύρω από έναν πάγκο και ακολούθησε ένα μικρό σεμινάριο από τον ζαχαροπλάστη. Μας εξήγησε πώς θα φτιάξουμε τη δική μας σοκολάτα, τι πρέπει να προσέξουμε και μας έδωσε και μερικές βασικές πληροφορίες για τη διαδικασία και τα υλικά. Amazing. Thanks a lot. Η πλατφόρμα του αρκουδάκι είναι κάπως έτσι και εμείς ουσιαστικά σχηματίζουμε πάνω τις εκδοχές που έχει τα μάτια, τη μύτη κλπ. Let's go. Θέλει πολύ σταθερό χέρι, το οποίο δεν το έχω και πολύ, αλλά τέλος πάντων. Και κάπως έτσι ήταν το αποτέλεσμα της πρώτης προσπάθειάς μου. Ίσως όχι τέλειο, αλλά σίγουρα κάτι σχηματιζόταν. Στην ουσία ξεκινήσαμε με το περίγραμμα, αυτό που θα φανεί στο τέλος, αφού γεμίσουμε το σοκολατένιο αρκούδο από μέσα. It's difficult. You need to practice it, but yeah, important is to have fun. Yes, fun for sure. Φέρνει καθόλου σε αρκουδάκι? Τι λέτε? Και αφού συνειδητοποίησα ότι φέρνει περισσότερο σε σκύλο, αυτό που είπα στο διπλανό μου ήταν... Brother better. Στο εδώ πίσω θα γράψω απλώς κουπέλης. Κουπί θα γράψω μόνο. Κάτι κάναμε. Τώρα ουσιαστικά θα δούμε αν έχει παγώσει το σχεδιάκι που έχουμε κάνει και αν έχει παγώσει θα το γεμίσουμε. Στη συνέχεια θα κλείσω πολύ προσεκτικά το φορμάκι μου και θα απομακρύνω τα χέρια μου γιατί έχει πολύ δυνατό μαγνήτη από ό,τι μας είπε το παλικάρι. Κάπως έτσι. Και τώρα θα το γεμίσουμε με σοκολάτα γάλακτος. Παίρνουμε μια καλή, είμαστε εδώ και μέσα. Εδώ είσαι. Θέλει λίγο ακόμα. Εντάξει, δεν είναι και ζαχαροπλάστης. Κάνω μια φιλότιμη προσπάθεια. Εδώ είσαι. Και μας είπε να μην το γεμίσουμε μέχρι όλη η τσάπ. Τώρα τη χτυπάμε ώστε να φύγουν οι φουσκάλες και να αρχίσει να παγώνει. Και αφού διαλύσαμε τις φουσκαλίτσες, ρίχνουμε την υπόλοιπη σοκολάτα και πάλι μέσα. Slowly. Keep some of the chocolate for these parts to cover. Οκ. Για να πάει να τα καλύψει όλα. Στα ελληνικά. Thank you. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ωραίος. Nice. You know Greek? Maybe. And English? A little bit same. You can empty like this. Yes. Tap a little bit more with your hand. Let the chocolate. Για να φύγει όλο. Thanks a lot. Okay, done. Back on the paper. And I wait 5 minutes, right? Εκ πρώτης όψεως η δική μου τουλάχιστον δεν μου γέμιζε το μάτι. Μέχρι να σταθεροποιηθεί η σοκολάτα μας, ο ζαχαροπλάστης ανακάτευε το μείγμα, γιατί έρχεται δεύτερο πάρτ με σοκολατένια γλυμπιτζούρια. Στη συνέχεια πρέπει να έχει παγώσει, αλλά και να είναι και παράλληλα λίγο υγρή από μέσα. Σε μερικά κομμάτια έριξε λίγη έξτρα σοκολάτα από μέσα και μετά τα έβαλε στο ψυγείο για να παγώσουν πιο γρήγορα και να σταθεροποιηθούν τελείως. Όχι ότι ήταν κάτι το σπουδαίο, αλλά φαινόταν να τα καταφέρνω περίφημα. Μέχρι να παγώσουν τα σοκολατένια μας αρκουδάκια, θα συνεχίσουμε με lollipop ή αλλιώς σοκολατένια γλυφιτζούρια. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να το βουτήξω σε dark chocolate. Και στη συνέχεια θα κάνω λευκές γραμμούλες με λευκή σοκολάτα. Και τώρα θα βάλουμε τα toppings της επιλογής μας. Αυτά μάλλον είναι κάτι σε δημητριακό θα έλεγα. Μπόλικα. Να το κάνουμε crunchy. Λίγα κομματάκια σοκολάτας. Και θα το αφήσουμε να στεγνώσει. Λίγα cranberry.
Και σχεδόν είμαστε έτοιμοι. Εκ πρώτης όψεως έμοιαζε σχεδόν σαν να βγήκε από το κατάστημα με τις σοκολάτες που είχαμε επισκεφτεί λίγο νωρίτερα. Πλάκα κάνω, έτσι. Τώρα που πήρα το κολλάι θα φτιάξω ακόμη ένα με full κομματάκια σοκολάτας. Τέλος, την ώρα που μας έδειχνε πώς να συσκευάσουμε σωστά τις δημιουργίες μας, εγώ σκεφτόμουν ότι το πιο ωραίο από όλη την ξεχωριστή αυτή εμπειρία δεν ήταν σίγουρα οι σοκολάτες. Αλλά ότι έστω και για λίγο νιώθεις ξανά παιδί. Δημιουργείς, γελάς, ξεφεύγεις από όλα. Και τελικά αυτό είναι που μένει. Στόχος επιτεύχτη, μάγκες μου. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας ταξίδεψε σε ένα μαγικό ταξίδι σοκολάτας. Και μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Ως τότε, κουπί.